Έλα, Θρασίβουλα. Έλα, μπάμπη. Πω, εννιά. Έγραψες, Θρασίβουλα, στο φιλαράκι σου. Φώναξε τη Γαρούφο να ανακατέψει το κάρβουνο. Μισό. Έλα, μωρή Γαρούφο. Να ανακατέψει το κάρβουνο, γιατί ο μπάμπης ο Σιγιάς δεν μπορεί. Έτσι. Πω, πενιά. Έγραψες. Πού το βρήκες αυτό? Την πενιά. Όχι. Δεν μπορεί, μου χάσεις τον ήρμο. Γιάννα μου τα καμούνα. Έλα, συνέλθε, Θρασίβουλα. Μη βγάζεις τον άλλο σου εαυτό. Είπαμε, εντάξει, είσαι και λουλού, αλλά όχι μπροστά μου. Όχι, σε παρακαλώ. Θα σε κόψω πέτε. Εγώ στο μουστάκι το τιμάω. Κάτσε μόνε τώρα, μπάμπη. Γελάνε μόνες μπάμπιες. Όχι, δεν γελάνε. Όχι, καλά μας απόψε. Θρασίβουλα. Ναι. Εκανόνισες το ραντεβού για αύριο? Το κανόνισα. Μπράβο, Θρασίβουλα. Εύχομαι να είναι εκεί η τριανταφύλου. Εννοείται ότι θα είναι εκεί η τριανταφύλου και θα τα πάρω άσχημα, και ξέρεις θα με τα παίρνω. Άντε σε έφυγε μαλάκα, εγώ σου μιλάω στο μαλάκα και εσύ γελάς. Θρασίβουλα, μου βγήκες πολύ λουλού, πολύ Θρασίβουλα, έλα για συγκεντρώσου και κάνε μια τζούρα. Κάτε μωρέ, ρε μπάμπη, κάτε. Χαλάρωσε τη Γαρούφο, δεν μπορεί να πηγαίνει να έρχεται, πολύ ρουφά. Έτσι. Την έχω στην κουζίνα και φτιάχνει τα μεζεδάκια που ζήτηξες. Αμάν αυτή Γαρούφο, πολύ αργή και αρχίζω και στρώνω τη λεπίδα για σφάξιμο. Όχι, σε παρακαλώ, η Γαρούφο για σένα κόπη. Έτσι. Έτσι, σου φτιάχνει τα μεζεκλίκια σου. Έτσι. Η Γαρούφο η άλλη που είναι? Η Γαρούφο η άλλη την έχω να αρμέξει στις Ελλάδες. Μπράβο. Να δεν φέρει το γάλα. Έτσι, να φέρει το γάλα. Έτσι. Άιντε βίδα. Ναι, άντε μη μάμα. Έλα, κλινκ. Να σου πω ρε Θρασίβουλα. Έλα ρε μπάμπη. Το κομμενάκι αυτό που είχες προχτές. Πού το γνώρισες? Το γνώρισα σε μια χασαποταβένα την ώρα που τρώγα το βεζεδάκι μου. Καλό το κομμενάκι. Σ' άρεσε? Μ' άρεσε το άτιμο πως το τούρλωνε. Δεν μπορώ, δεν πιτσάκια. Θρασίβουλα, μη γελάς, θα μου φύγει το ούρο και θα γίνουμε μουσκεμα. Ωραία μπάμπη, ωραία μπάμπη. Μόλις μου και αυτό το βάζω στο κάτω. Θρασίβουλα, να σε ρωτήσω κάτι. Δεν ξέρω, μπάμπη. Από πότε καλέ μετακομίσει ο Ελεύθερης Βενιζέλος στη Θεσσαλονίκη? Ποτέ. Εγώ το θυμόμουν στην Αθήνα, τώρα πώς πήδηξε εδώ, I don't κατέχω. Όχι, η φούσκα μου αρχίζει και πρίζεται, θα σκάσει, θα κάνει μπαμ, φώναξε τη Γαρούφο. Ένα μωρή Γαρούφο, μπάμπη σε φέρνει. Γαρούφο σβέλτα λέμε. Δεν μου λες εσύ, μπάμπη. Έλα Θρασίβουλα. Έκαμε το κομμενάκι πάνω στη μηχανή. Πού το βρήκες μωρέ? Μωρέ, είδες εγώ τι βρίσκω. Ρε πούστη μου και... Καθόμουνα στον καφενέ και κάνα τον αργύλε μου. Σταμάτησε μπροστά μου να με ρωτήξει για μια οδό. Ώστε έτσι. Ανέβηκα το πιπινάκι. Πήρα τη μηχανή και πήγα το πιπινάκι εκεί που ήθελε. Αυτά είναι. Και μετά είπα σου καμε. Μου έκανε κουνήματα, στρουξίματα. Αλλά τι πράγμα, μωρέ μπάμπη. Yeah.
Εσύ πράγμα. Πράγμα. Γιάντα μου, πονούσε το μάτι σου ακόμα. Γιάντα, το μάτι μου ευγήκε. Ρε πούστη αυτό το μάτι, μα είσαι και χαζός μου ρε μπάμπη. Του έχω πει να κοιτάς μπροστά, όχι δεξιά και αριστερά. Εγώ μπροστά κοίταγα, αυτή τον τούρλωνε. Τον τούρλωνε, με τα μάτια σου τον τούρλωνε. Μα φταίει ο Μπάμπη. Μου το βούλωσε, αλλά καλό πέρασε. Άμα καλό πέρασες, καλά τότε ναι. Ναι. Αυτά είναι. Τράβα μια τζούρα, να πάνε τα φαρμάκια κάτω. Αλλά... Φίλοι της γεύση πράσινο ομοίο ή μου θέλετε. Έτσι δεν άκουσα τι είπες. Τα γεύση ρουφάμε. Πού πάμε? Ήταν γεύση ρουφάμε μωρέ λέω. Εμπλέξαμε τη μαγιά με την Κρήτη ωραία. Μωρέ το πράγμα. Πάμε εκεί πάνε. Θα μαζέψουμε τα... Έλα ρε Τρασίβουλα. Μωρέ την Πάπη, έτσι αν στο διάλογο το κουτί στην τηλεόραση, είδα νέος αγρότης μόνος ψάχνει. Τι τα λες, να πάμε να βρούμε μωρέ στη γυναίκα. Έλα πάμε να τη βρούμε μωρέ. Να πάμε μωρέ να δηλώσουμε συμμετοχή, έτσι αν έχει το χέρι του κανάλι της, πώς το λένε, που έχει και ένα το α πάνω. Εκείνο το α, τι είναι το πράγμα, τι είναι. Έτσι ναι, λέει να δηλώσουμε συμμετοχή. Να πάμε ή τα λες. Να πάμε μωρέ. Να πάμε μωρέ να δούμε και χαρά στα σκέλια μας. Να δούμε γιατί η Γαρούφο δεν πάει πια. Η Γαρούφο είναι η Γαρούφο. Παναγία μου, εζάρωσε μωρέ. Ναι ρε πούστη μου, να πάει και ναι μωρέ εκείνο το αγρότης μόνο ψάχνει. Το τρακτέρι δουλεύει γιατί έχω και την κουμπάρα, θέλει τρακτέρι να μένει πάνω. Το τρακτέρι, βέβαια, για την κουμπάρα, όχι μόνο τρακτέρ, διόροφο τρακτέρ θα τις πάμε. Έτσι. Τι κάνω πάνω στο τρακτέρι. Ένα τρικίτι βόρει, ξέρεις ποιος θα τις δώσουμε. Ποιο μωρέ. Εκείνο το Μανολιό το Σαββό, το θυμάσαι. Εκείνο το Μανολιό μωρέ, ακόμα τι κάνει και μωρέ, δεν παντρεύτηκε. Δεν παντρεύτηκε, ζητάει γκόμενα. Ζητάει κορίτσι, λέει, από σπίτι. Να, η κουμπάρα. Κουμπάρα, που του αρέσει τα τρακτέρια. Ναι. Να σου πω. Ένα ταρμέγι, ξέρει κουμπάρα. I don't know. Δεν ξέρεις. Να σου πω, εκείνη η άλλη υψηλή, εκείνο το δίμετρο. Το δικάκι μωρέ λες. Ναι, το δικάκι μωρέ. Ναι, εκείνο το δικάκι. Εκείνο μωρέ. Εκείνο δεν θα το παντρέψουμε. Εκείνο ναι, το έχω εγώ ταγμένο, το έχω εγώ στον κριτήκαρο, τον άλλο. Στον άλλον, σε ποιον λες μωρέ. Έλα μωρέ το χωριανάκι, δεν το θυμάσαι μωρέ. Μωρέ το χωριανάκι, εκείνο το λεβέντα πακαρά. Τι ωραία. Εκιόνε. Η δίκη τώρα τι να τη δώκουμε, πού να τη δώκουμε τώρα. Έχεις δίκιο, συμφωνώ μαζί σου. Να σου πω, εκείνος ο χωριανάκης, τρακτέρι έχει, δεν θυμούμε. Νομίζω ότι έχει, άντε με γελά το νου μου, έχει. Άμα δεν σε γελά το νου, εμένα δεν με γελά καθόλου. Νομίζω ότι έχει τρακτέρι, αλλά νομίζω το δικά σου δεν την μπορεί νοιάζει το τρακτέρι, η κουμπάρα τη νοιάζει. Ναι, τότε εκείνο το κορίτσι, το Βίκυ, θα το δώσουμε στον ένα Μανώλη. Θα το δώσουμε μαζί στον ένα Μανώλη. Και στον άλλο Μανώλη θα δώσουμε το άλλο το κοπέλι. Το κορίτσι. Το κορίτσι, ναι. Και να σε πω, πώς θα το κάνουμε το κονέ. Θα τους πάρουμε στην Κρήτη, μωρέ. Δεν είπαμε να θα κατέβουμε στην Κρήτη, μωρέ, σύντεκνε. Ωραία, σύντεκνε, ναι, θα κατέβουμε στην Κρήτη. Τα κοπέλια να ενημερώσουμε ότι θα κατέβουν οι Νταρδάνες κάτω. Παράγε, μου λέτε ενημερώσουμε, θα τα ζούμε όλους μαζί και θα τα παίξουνε. Ναι. Θα καταλάβει και εκείνες οι δίμετρες στις γυναικάρες και θα λένε μωρέ, τα φέρανε ΠΑΕ. Τα φέρανε ΠΑΕ, θα τους βγει το ματί έξω. Δεν πράγμα, και αυτές τις ώρες πρέπει να τις μαζώσουμε. Γιατί έχουμε για γάμο. Βέβαια. Να τις έχεις από κοντά τώρα που θα ανέβω πάνω, θα τις βάλω εγώ, να τις βάλω σε τάξη. Μου πήρανε τα μυαλά τους αέρα. Να σου πω ρε σύντεκνε, εκείνη η καλή γυναίκα, η Διαμάντο αν θυμάμαι καλά τι λένε. Το Διαματάκι μωρέ. Το Διαματάκι μωρέ, η συμπάθεια μεγάλη είναι τούτη. Να σε ρωτήσω, εκείνη την κεφαλή γιατί την πήρες Βάρνα. Εκεί την κεφαλή είπατε το παιδί του μια και πήγε μέσα σε αυτά τα διαόλια, τα νοσοκομεία για να ακούει καλά στο αυτή. Δεν άκουγε. Δεν άκουγε το κορίτσι. Δεν άκουγε το κορίτσι. Δεν το θυμάται. Ωραία μάνα μου. Δεν καταλάβαινε. Εδώ όμως ακούει τετραπέρα τη γραμμότο. Και δεν ξεφεύγει πράγμα. Γι' αυτό της μίλαγα και δεν με κοίταγε καλά.
Γι' αυτό όμως εσύ... Α, μωρή εσύ. Να σου πω. Να σου πω. Με ποιον θα τον παντρέψουμε, με ποιον? Με ποια τη Διαμαντούλα? Τη Διαμαντούλα. Θα τη βρούμε καλένα εκεί πέρα και αυτήν από κάτω από... Θα τις βρούμε κριτήκαρο. Σε όλους κριτήκαρο θα δώσουμε. Ναι, και εμείς θα πάρουμε το μακρύτερο. Τι εμείς έχουμε τρίτα δικά μας, μην μιλάς, μπάμπη. Δεν θα μας συμβουλεύει. Με έχεις φτιάξει. Έχω φτιάξει εσένα. Έτσι. Τώρα για τη Διαμαντούλα θα τη βρούμε όταν θα πάμε κάτω όλοι μαζί, όποιο βρήκε τις αρέσει να τον βουτήξουμε. Ναι, έτσι, να τον βουτήξουμε να μην χάσουμε. Γιάντα, στην παραλία που θα τις πάμε, δεν θα βγάλουμε τα κορδιά όξω. Θα τα βγάλουμε. Δεν θα τα βγάλουμε. Να σου πω, να πάμε στη γνωστή παραλία που δεν έχει κόσμο. Εκεί θα πάμε. Εκεί θα πάμε. Τόπλες, πώς τα λεβιάζουν ένα φελί, οι νέοι. Μωρή, ρε Θρασίβουλα, τώρα μεταξύ μας, έτσι και κάνουμε τόπλες. Ναι, μωρέ, μπάμπη. Όχι εμείς. Όχι εμείς, μπάμπη. Έλα, συνέλθε. Έλα, σε παρακαλώ. Τα κορίτσια. Εμείς τι θα κάνουμε, θα μείνουμε με ένα μάτι. Εμείς θα κοιτούμε μόνο και πράγμα άλλο δεν μπορούμε να αγγίξουμε, μωρέ, μπάμπη. Αχ, μωρέ, μπάμπη, Θρασίβουλα. Θα κοιτάμε και ο υδρότος θα τρέχει ποτάμι. Ο υδρότος θα τρέχει πράγμα, μην τρέχει μόνο. Όχι, Μανώλα, να μαλίσει τα δικά μας τα... Εμείς θα έχουμε τις γιώνες τις δικές μας. Εσύ θα έχεις την Αποστολία και εγώ θα έχω τη Σοφία. Έτσι, αυτά μπράβο. Έτσι. Θα πάρουμε και αυτές μαζί, μπάσε. Και βρουν χαρά στα σκέλια τους γιατί... Μόνες καλοκαίρι τώρα δεν λέει. Καλοκαίρι πράγμα μόνες τους δεν κάνει. Αι. Να σου πω ρε Μίτσο. Να σου πω, θυμάσαι εκείνο και το πράγμα εκείνο και που σάλευε πάνω στην Καλιέβα. Πώς δεν το θυμούμαι, ξεχνάτε μας το πράγμα. Θυμάστε, ήταν τούτο. Αχ, ήταν τούτο, δεν λες πράγμα. Μωρή, ρε Μίτσο, γιατί η άλλη το βλέπε και να γάλιαζε ψυχή, έτσι. Αχ, για να μπορεί τι λες να το βλέπε, μωρέ μπάμπη και να γάλιαζε. Και το πράγμα το έχει ξαναδεί, νομίζεις. Έλα ντε, δεν το έχει ξαναδεί. Το βλέπω και όχι νομίζεις, δεν είναι όσο γεμάτο ρε μπάμπη. Και όχι τίποτα άλλο, όσο το χτύπαγες μεγάλωνε. Αχ, πού το χτυπούσε ακριβώς. Το χτυπούσε πάνω κάτω. Πώς το χτυπάς μεγαλούζο ρε. Ναι, εγώ της είπα μην το χτυπάς, θα δεις λαχτάρα και αυτή την είδε τη λαχτάρα και τη μάγουσε. Τη μάγουσε. Γιατί από τότε μωρέ έχω να το δω, από τότε ρε Θρασίβουλα έχω να το δω εκείνο το πράγμα το κορίτσι. Το πήρε, το βούτυξε, το ρούφηξε και έφυγε. Το ρούφηξε. Α, τι να την το ψυχήθηκε. Είδες. Άμα ξαναπάμε θα πάω στην Καλία να τη συναντήσεις πάλι. Να τη συναντήσεις. Έτσι, ίδια είναι. Για να θεμάτα πόρτα, δεν μπορώ πια. Θρασίβουλα, ήταν καλή όταν πήγες εσύ. Αχ, καλή, το ρήμαξε το έρμο. Στο ρήμαξε. Γι' αυτό κούτσονες ρε την άλλη μέρα. Δεν το είπα μωρέ, δεν τα θυμάσαι ρε. Δεν τα θυμάμαι. Εγώ είχα την άλλη, τη Δημητρίλο, δεν τη θυμάσαι τη Δημητρίλο. Στην από πάνω Καλιέβα. Στην από πάνω Καλιέβα. Ήθελε να κάνει την κατσίκα και εγώ τον τράγω. Και τον είχαμε μωρέ τον τράγο. Τον έκαμα τον τράγο, το κέρατο πήγαινε σύννεφο, της έκανα και έφευγε. Της άρεσε μωρέ τουλάχιστον. Της άρεσε, βέλαζε, έκανε... Μπάμπη, και σου έλεγε μωρέ μπάμπη εκείνο το ωραίο που σου έλεγε. Λάμπης, μπάμπη μου, λάμπης. Λάμπης μου έλεγε λάμπης και της έλεγα σου έρχεται ο τράγος ο Λάμπης. Λάμπη και ο τράγος, Έτσι, της έλεγα στήσου, σου έρχεται. Παναγία μου. Μου μάλλον μου. Καλό μας σήμερα. Καλό μας δεν είναι τίποτα μωρή. Ούτε μαλακία. Όταν έρθεις μωρή πάνω αυτό πρέπει να τα ακούσουμε. Πρέπει να τα ακούσουμε βέβαια. Έτσι. Όχι μάνα. Όχι μωρέ, με κούρασες μπάμπη, με κούρασες.
Θρασίβουλα πολύ το γυρνάς γύρω και σε βλέπω από Θρασίβουλα να γίνεσαι Ροζαλίντα. Μπάμπη, πάρ' το πίσω αυτό που είπες, θα σφαχτούμε, έτσι. Εμένα μη με λες θα σφαχτούμε, γιατί εγώ μένα κόβει το μάτι μου και ας μου μείνει ένα. Δεν σου μείνει ένα, να πρόσεξε, μιλάς στο Θρασίβουλο το φίλο σου, μπαμπή. Θρασίβουλε, κοίτα να δεις. Μου τα πάνε τα μαντάτα. Κοίτα μωρέ, κοίτα μπαμπή, ξέρεις, τώρα ότι έτσι με τον μπαλάκι μωρέ που με έβαλε ο διάλογος και πήγα. Ήταν εκεί μωρέ ένα και μου τριβότανε και μου έλεγε ότι είναι γκέι. Ήταν διάλογο μωρέ, είναι και είναι το γκέι, λέω. Μου το είχε συνέχεια, λέω μπας τι είναι, μου λέει και όταν ρώτησα κάποιον μου λέει χαμένος άνθρωπος, λέω γι' αυτό γελάς μωρέ συνέχεια. Και του έλεγα και εγώ συνέχεια είμαι γκέι, ήταν διάλογο, μαλακία έκαμα. Ωραία Θρασίβουλα. Σε είπε ότι ο γκέι είναι ο χαμογελαστός άνθρωπος και εσύ γέλαγες. Έτσι μου είπε και λέω μήπως με παρεξηγήσανε μωρέ μπάμπη και δεν το πήρα χαπάρι. Ωραία Θρασίβουλα, σε βγήκε το όνομα, έγινες Λιλί. Είδα, έτσι το γκέι σημαίνει Λιλί μωρέ. Λιλί έγινες. Όχου μάνα μου κοιτάκαμε και τι θα κάνω μωρέ τα μπάμπη, πώς θα το πάρω πίσω εγώ και ναι. Να μην γελάς. Να μην γελάς καθόλου. Όσο γελάς, θα σου θρυμώγνονται. Όχι μάνα μου, δεν ξαναγελάω ποτέ. Μην ξαναγελάσεις. Δεν ξαναγελάω, μην γελάς μπάμπη. Δεν γελάω, θα με περάσουνε για πούστη. Όχι μάνα μου, κοίτα που με χορόιδες και νέα, και να σου πω, ωραία Θρασίβουλα, και εσύ γέλαγες και αυτός κουνιότανε. Εγώ γέλαγα και μου έλεγε μη μου γελάς, μη μου χαμογελάς, με τρελαίνιες. Και του λέω γιατί, και εσύ γκέι, μου λέει και εγώ γκέι, και εσύ λέω κι εγώ. Πού να ξέρω το έρμο τι σημαίνει το γκέι. Και να σου πω, και όσο γέλαγες εκείνο φούσκωνε. Αυτουνού. Όχι του κολοκοτρώνει. Αυτουνού, πολλά του τέτοιου. Και του λέει τάπαχες μόνες στην τεκνάκι. Και μου λέει πράγμα μου λέει, αφάς μου δίνει την τουαλέτα του κάνω, εγώ δεν κάνω τα πράγματα. Δεν πάω στην τουαλέτα μόνος μου, φοβούμαι να είναι ο πάπης εγώ. Ωραία μάνα με, και πήγατε στην τουαλέτα. Όχι, δεν πήγα, δεν πήγα, ήθελα εγώ σου, αφού δεν ήσουν μαζί μου. Ήθελα και είδα στο σπίτι και κατούρισα. Καλά, Θρασίβουλα. Σε τόση διαδρομή χωράφι δεν βρήκες έξω να κατουρίσεις στο σπίτι, έπρεπε να πας. Έπρεπε να τη βγάλεις, να τη βγάλεις. Την έβγαζα πάτη και την ήβλεπε ο άλλος που με ξεροχλυφότανε, μετά που θα ξαναγυρίζω σπίτι μου, μωρέ. Το πολύ ας τη δάγκωνε. Αυτή να μου τη δάγκωνε, και άμα μου τη δάγκωνε να μου την άφηνε μισή θα μου την άφηνε. Είναι 23 και κάτι, μην μου την αφήσει μισή. Σωστά. Ωραία μπάμπη, πότε πήγε τόσο. Εγώ τη θυμάμαι τόσο δά. Αστελιάλο, μπάμπη. Δεν θυμάσαι πέρα που την δόλα και την πετρούσα μου και ήταν λίγο μεγαλύτερη. Ήταν μεγάλος και εμένα. Φιλίπαινα. Και μεγάλωσε ο ρε μπάμπη. Εμένα έχει μείνει στάσιμη. Εμένα έχει μείνει στους 28. Ωραία, Θεοτζιώτη, και πώς εκεί. Ανακόντα είσαι ο ρε μπάμπη. Μωρή, ωραία Θρασίβουλα, ποια πανακότα. Πανακότα είναι γλυκό. Γλυκό είναι το δικό μου το πλιέ. Ρε μπάμπη, δεν τα ξέρεις αυτά τα γραμματιζούμενα. Ωραία μπάμπη, ανακότα είναι το μεγάλο το μετίδι. Που είναι πάνω από 28 μέτρα. Ναι. Δεν θυμάσαι που σου έλεγα. Ναι, καλέ, που μου έλεγες αυτό, καλέ, έτσι και το δει, έλεγα το περάσει για φίδι. Ναι, που είναι αυτό το φίδι και τα ρουφάει όλα τα ρουφάει. Έτσι είναι. Ας 28 είναι και με βαραίνει όταν πρίζεται, εκεί να δεις. Μα και πώς θα πάρουμε όλο και κατούρι, μάμα σου βαραίνει. Το κρατάω, δεν μπορώ αλλιώς. Το βάζω και το λαιμό γύρω, μωρέ τι μπάμπη. Και δίνω και πουτσοσφαλιάρες. Δεν μπορώ, μου είδα κατούρισα. Δεν μπορώ. Παναγία μου. Ωραία Θρασίβουλα, ένα βράδυ ξέρεις τι έπαθα. Σταμάτησα με το αυτοκίνητο εκεί εδώ στην άκρη του δρόμου γιατί κατουριόμουνα. Και την έβγαλα Χριστιανός να πάω να κατουρίσω. Έτσι όπως την τίναζα, ξαφνικά εμφανίζεται μια κουπέλα μπροστά μου. Και με κοίταγε με γουρλωμένα μάτια. Τι τα έπαθε λες. Ακούω, μου αρέσει την περιγραφή σου. Ακούω.
Λέω, σταμάτησα, λέω, με το αυτοκίνητο εδώ εκεί στην άκρη του δρόμου και την έβγαλα όξω να κατουρίσω. Έτσι βρέθηκε μια κοπέλα δίπλα μου, έτσι τη γρούλωσε μάτια και με κοίταγε. Τα έπαθε λες. Τα έπαθε, δεν ξέρω. Τον πήρε, τον βούτυξε και με τον δάγκωσε. Το δάγκωσε μωρέ στην Πάπη. Ναι ρε Τρασίβουλα. Μόλις την Πάπη και πόνισε μωρέ. Πονούσα και μετά μου έλεγε κάτσε να το χαϊδέψω να περάσει. Τού έφτανε τα πράγματα. Έτσι σου έλεγε μωρέ. Έτσι μου έλεγε. Μόλις την Πάπη κάτι δεν πίσω να... Το ζαγάρι, Έλα. Ναι ρε Τρασίβουλα. Έκανε ένα κάφκαλο εκεί πάνω εκεί πέρα και πόναγα για μια εβδομάδα. Δεν μπορούσα να τα αγγίξω. Μια εβδομάδα και μου ήρθε η γαρούφο λυσασμένη, αλλά εγώ έκανα πως δεν μπορούσα, γιατί άμα της έλεγα ότι με δάγκασε μια άλλη θα μου το κόβε. Ό,τι θα βάσει εσύ ρε Αχ, βάσανα, Θρασίβουλα, βάσανα. Θρασίβουλα, κάτσε να κάνουμε μια τζούρα. Χάι στη συνοικία μας. Βάλε καμιά πενιά να πες τα φαρμάκια κάτω. Θυμήθηκα τη δαγκονιά και με πιάσε ψυχή μου. Όχι. Μην το θυμαζιάσαι τη δαγκονιά, πέρασε τώρα. Θα σου φωνάσω τη γαρούφο να στη λύσει. Όχι, δεν θέλω τη γαρούφο, μωρή. Θα σου φωνάσω μόνο το σοφάκι και το καλόπεδο. Το ποιο? Το καλόπεδο μας το σοφάκι. Ναι, να φωνάξει. Το σοφάκι το κάνω εγώ, το βάλω στο ίσιο δρόμο. Θα το βάλω στο ίσιο δρόμο γιατί θα μου ξεφύγει μου φάνηκε ο životή. Άμα την στριμώξω εγώ στον τοίχο θα δεις ξεφύγει. Θα την καρφώσω, να δεις εσύ αν θα ξεφύγει μετά. Αχ, βάσανα. Βάσανα, δεν λέει πράγμα. Αχ. Φωτιά, μπάμπη, Θρασίβουλα, φωτιά, πού την πήγες τη φωτιά? Μωρή γαρούφο, πού είναι η γαρούφο? Γαρούφο, φέρε τη φωτιά μωρέ το μπάμπη γιατί θα με τραβάνει πάλι. Ωραία τη φωτιά, μη πάρω ανάποδος και αρχίζω και βρίζω τώρα. Έλα. Τι να κάνουμε κι εμείς οι όμορφοι άντρες μωρέ μπάμπη. Ρε Θρασίβουλα, τι τραβάμε. Τα έχουμε. Κάτσε να στρίψω τη μουστάκα λίγο γιατί... Στρίφτη είναι μωρέ και εγώ έτσι τη στρίβω τώρα εδώ να... Είναι μια τρίχα με γαργαλάει στη μύτη. Δεν την έκοψε τρία ακόμα και από την τρίχα. Και από την τρίχα δεν την έκοψε γιατί η γαρούφο είχε άλλες δουλειές. Θα την εκόψει αύριο. Θα την εκόψει αύριο γιατί είσαι πολύ μακρύ. Τα λέμε. Βουι μου μαύρ. Να σταφρά, έλα να συμμορφωθούμε λίγο. Έλα. Να σου πω ρε Θρασίβουλα. Να σου πω. Εκείνο το γαϊδούρ το θυμάσαι? Ποιο μωρέ, το λευτεράκι, το γαϊδαράκο λες? Ναι ρε, το γαϊδαράκο. Εκείνο όλο καυλωμένο ήταν, το θυμάσαι? Το θυμάμαι μωρέ το έρμο, το θυμάμαι που να έφερε και την ίκη του μέσα όξω. Μέσα, ναι, τούρλα. Την έβλεπε, το βλέπε η άλλη εκεί πέρα η Βασίλο από το χωριό το διπλανό, το θυμάσαι? Τη Βασίλο μωρέ, τη Λυσάρα μωρέ λες? Εκείνη τη Λυσάρα λέω. Που το βλέπε το γαϊδούρι και πήγε, έπαιρνε το κοντάκι και το χτύπα και έλεγε το πέμπτο ποδαράκι. Παναγιά μου. Γιατί ήταν τούμπανο συνέχεια το γαϊδούρι το καημένο? Γι' αυτό μωρέ εσύ λες? Ναι. Αφού το βλέπει Βασίλο και θυμάσαι που μου είχε πιάσει και με ρώταγε, ωραία μπάμπη, αυτού είναι το ζώο γιατί έχει 5 ποδάρια. Το αθώα μωρέ ήταν και αν η Βασίλο αθώα ήταν, δεν ήξερε τίποτα μέχρι που τη φυστήκωσε ο γάιδερος και το άμαθε όλα μία και καλή. Δεν ξαναβρει. Ξέρεις γιατί έμεινε μουγγί? Γιατί μωρέ έμεινε μουγγί? Την πήδηξε ο γάιδερος. Τι από το φίτσι εμουγκάθηκε? Όχι, από κάτω πήγε προς το πάνω και έμεινε. Της είπα εγώ, πρόσεχε, της είπα τσιμπούκια με δώσεις και αυτή θεώρησε σωστό να πάει στο γαϊδούρι. Να κάνει δόσεις με το γαϊδούρι.
Α, εσύ της είπες Θεοδόση, αλλά αυτή κατάλαβε δόση. Έτσι. Αυτή η Βασίλεια, αυτή τη Βασίλεια, θυμάσαι μαζί τα νιάτα μας. Ωραία μπάμπη δεν μας έκανε στο σχολείο. Το θυμάσαι Θρασίβουλα. Θυμάσαι εκείνη τη γωνιά στο Θρανείο που ερχότανε και... Αναγκασμάτη είναι αυτή η γωνιά. Αυτή τη γωνιά τη θυμάσαι. Ωραία, μάνα. Και φορούσε και ο νέος εκείνη την ποδιά την μπλε τη ρημάδο. Και φορούσε από κάτω τα βρακάκια. Τα θυμάσαι τα βρακάκια, άρε κατεργάτη. Έτσι τα βρακάκια. Θυμάσαι μια μέρα που έπεσα κάτω εγώ δίθεν για να δω εκείνο το βρακάκι εκείνο με το κορδελάκι που είχε πάνω. Αχ, το ρημάδι, δεν έπρεπε το Θρανείο, ωραία βλάκα και σου λέγε η τέτοια τότε, η δασκάλα, θυμάσαι. Σου λέγε, ωραία μπάμπη, ντάπαθες και λες, μου έπεσε η γομολάστηκα και την πιάνω. Πού να κάθεσαι αυτή η ρημάδα η δασκάλα, τι μέρη μου, τι είχε ακούσει. Τι είχε ακούσει εκείνη, θυμάσαι τι είχαμε κάνει εκείνη την ημέρα, με την έδρα. Α, το θυμάμαι, ωραία μπάμπη. Όχι, Θρασίβουλα. Το θυμάμαι, εγώ που με γύρισες τώρα. Είδες πόσα χρόνια πίσω σου γύρισα, Θρασίβουλα. Ωραία, μάνα μου, εκείνη η δασκάλα. Που από πάντως ήταν η δασκάλα. Η δασκάλα με τα χρυσά. Έτσι, με τα χρυσά. Με τα χρυσά τα βουνά. Όχι, τα βγάζω όξο και άντε τώρα εσύ να παρακολουθήσεις τώρα μάθημα, Τι μάθημα, εγώ κοίταγα τον Κίσιμο και τον Όλυμπο. Έλεγα πότε θα πάω για σκαρφάλωμα. Κι εγώ το ίδιο έλεγα, ωραία, δεν θυμάσαι, τι λέγαμε. Εσύ είχες διαλέξει το δεξί και εγώ το αριστερό. Το αριστερό, Έτσι, ωραία, και θυμάσαι που μας έφερνε και μας έδινε εκεί τα γλυφιτζουράκια. Αχ, αυτά τα γλυφιτζουράκια, Παναγία μου, τι με θύμισες τώρα. Είτε μας τα αφήνει αυτή η ερμηνασκάλα τώρα, είτε υπονοούσε μωρέ μπάμπη και δεν το καταλαβαίναμε. Έλατε, τότε δεν το καταλαβαίναμε. Εκείνα τα καπούλια τα θυμάσαι. Α, που να, τα άτομα, τα καπούλια. Τι φυστήκωσε ο τέτοιος τι φυστήκωσε. Πώς τον λέγανε μωρέ το συμμαθητή μας τον προστινό. Εκείνο το σιφάκι. Ο Χαράλαπος, το σιφάκι, το σιφαλιό. Το σιφαλιό μωρέ τον αφεμάτο. Το σιφαλιό, και το σιφαλιό μας την έκανε. Είδες. Θυμάσαι, τους πετύχαμε στη βεράντα που πίσω. Στη βεράντα μου πίσω καβάλα. Γαμώτη, αυτά τα καπούλια. Αχ, αυτά τα καπούλια. Το σιφαλιό. Ο σιφαλιός τυχερός είναι. Γι' αυτό τρελάθηκε μετά αυτούνος. Ποιος, τι έκαμε? Τρελάθηκε έμαθα. Ναι, δεν θυμάσαι ότι μετά που τον εξέκανε δασκάλα. Πάντως τη γλιτώσαμε, γιατί και εμείς... Πράγμα. Και εμείς στο τσάκι μας το κακομύρι. Άστο μπάμπη, Ρε Θρασίβουλα, τι περάσαμε, χρόνια και χρόνια. Θυμάσαι στο στρατό. Θυμάσαι στο στρατό, βρε Θρασίβουλα, που μπήκε εκείνος ο άτιμος, ο κλεφτοκοτάς. Κάτι το θυμάσαι, μόλις που κυνηγούσαμε ένα βράδυ με τις δυο κότες στο χέρι. Το ίδιο το θυμάσαι, και του πέταξε τα γκούρι στο κεφάλι και έπεσε κάτω. Αυτό φαντάζομαι ότι τα δύναμη είχαμε εμείς, τα κριτικάκια, και το έρμα δεν μπορούσε να στείλει τα πόδια του. Το θυμάσαι. Τότε το στρατό, ωραία χρόνια. Τι ωραία χρόνια, πω. Θυμάσαι μωρέ όταν μας γυρεύαμε με τα δυο μας που βάζαμε τα σοβρακάκια μας. Θρασίβουλα, μη μου το θυμίζει. Θυμάμαι τη σκατούλα πάνω στο σόβρακο. Και δεν έβγαινε με τίποτα. Το χτύπαγε στον τοίχο και δεν έβγαινε. Παίρνε στον κόπανο. Σου είχα πει ότι στις 15 μέρες άλλαξε το ρημάδι, εσύ την άφησες στις 16.